Ήδη χθες γίνανε όλα τα σενάρια που προβλεπόταν μέσα από το πλάνο της άσκησης. Είχαμε την οργάνωση εδώ του καταβλισμού, στήσαμε σκηνές, σκηνές τις οποίες προμηθευτήκαμε από τις κεντρικές αποθήκες της Αθήνας, από το Υπουργείο Πρόνοιας. Τις στήσαμε, οργανώσαμε όλα αυτά που προβλέπονται, δικητήρια, ηματισμός, μαγειρία, όπως βλέπετε, πρώτες βοήθειες κτλ. Έγινε ο καταβλισμός όπως προβλεπόταν και στη συνέχεια είχαμε τα σενάρια, δηλαδή κάναμε διάσωση ατόμων που κινδυνεύουν από το κτίριο εκείνο που βλέπετε εκεί πέρα, το εργοστάσιο, το ρεζινάδικο. Ναι, κάναμε εκεί διάσωση ατόμων. Τους κατεβάσαμε με σκοινιά, τους ανεβάσαμε με σκοινιά. Έγινε και αυτό. Μετά έγινε το σενάριο της πυρόσβεσης. Τελειώσαμε και με το σενάριο της πυρόσβεσης. Το μεσημέρι είχαμε φαγητό όπως προβλεπόταν. Το βράδυ πάλι το ίδιο. Σήμερα σιγά σιγά αρχίζουμε να μαζεύουμε τις σκηνές. Πριν από λιγάκι κάναμε και μία σύσκεψη των επικεφαλής των εθελοντικών οργανώσεων για να βγάλουμε τα πορίσματα και τις τυχόν αδυναμίες που προέκυψαν από όλη αυτή την άσκηση. Και τώρα σιγά σιγά θα αρχίσουμε, ας πούμε, να μαζεύουμε τα πράγματα, να τα τακτοποιούμε τα υλικά μας, να βγάζουμε τις σκηνές πάλι, να τις αμπαλάρουμε με σκοπό να τις επιστρέψουμε αύριο όπως προβλέπετε. Και στη σύσκεψη προηγουμένως γράψαμε σε πρακτικό όλα τα οποία είχαν διαπιστώσει οι επικεφαλείς των εθελοντικών οργανώσεων για να καλυτερέψουμε στο μέλλον, στις ασκήσεις μας και στην εκπαίδευση, να καλυτερέψουμε όσο μπορούμε αυτά που είδαμε σήμερα. Θέλω να ευχαριστήσω τους φιλοξενούς. Μία ομάδα ήρθε από την Αθήνα, η οποία είναι πάρα πολύ καλή σε εμπειρία. Είναι αυτή του Κορυδαλού. Ο κύριος Καστρινάκης είναι πολύ έμπειρος σε θέματα διάσωσης και ό,τι έχει αυτό από τους εθελοντές. Και ο κύριος Παπαθανασόπουλος από το Διασωστικό Σώμα εδώ των Κορινθίων, ο οποίος, εντάξει, μετά θα σας μιλήσει. Αυτά σε γενικές γραμμές. Ο καιρός καλός ήταν. Είχε επιτυχία, εντάξει. Η επιτυχία της ήταν ότι τα είδαμε τα λάθη. Αυτό είναι, γιατί μπορεί να είχαμε και λάθη που να μην τα βλέπαμε. Αλλά εμείς είδαμε αρκετά λάθη, τα οποία πιστεύουμε ότι στην επόμενη άσκηση αυτά θα εξαλειφθούν τελείως. Δεν θα υπάρχει δηλαδή τίποτα από αυτά. Θα τα πάμε μια χαρά. Ο Αλεξόπουλος, στη δεύτερη μέρα της άσκησης, όλα πήγαν καλά. Οργανωτικά κατά 95 και πλέον της 100 είχαμε επιτυχία. Κάποιες λεπτομέρειες τις οποίες καταγράψαμε στη σύσκεψη που κάναμε στην ομάδα αρχηγών, πιστεύω ότι θα μπορέσουμε να μην τα επαναλάβουμε για να είμαστε τελειότεροι.
Βέβαια πρέπει να στείλουμε και το μήνυμα προς τις αρχές ότι η μέριμνά τους και το ενδιαφέρον τους θα πρέπει να είναι σε μεγαλύτερη προτεραιότητα, ούτως ώστε να μπορούμε και εμείς στο έργο μας, αυτό που δίνουμε με ψυχή, να είναι πιο αποτελεσματικό. Θέλω και εγώ με τη σειρά μου να ευχαριστήσω όλες τις θελοντικές ομάδες της περιοχής μας που έλαβαν μέρος και ιδιαίτερα την φιλοξενούμενη ομάδα του Κορυδαλού, η οποία διαθέτουν μια τεράστια εμπειρία στο είδος οργάνωσης καταβλισμών και πιστεύω ότι θα προκύψει και στο μέλλον μια καλύτερη συνεργασία. Επιμένω όμως και θα ήθελα να επισημάνω την απουσία των αρχών, που και για αυτούς θα ήταν μια εμπειρία να πάρουν από πρώτο χέρι την ενημέρωση για να το θέσουν στην προτεραιότητα, γιατί διαθέτουν τη δύναμη οργάνωση τέτοιων ασκήσεων. Ναι, οργανώθηκε από το εθελοντική ομάδα του Πίγασου της Κορίνθου σε συνεργασία με την πολιτική προστασία, οργάνωση καταβλισμού, και γίνανε κάποιες ασκήσεις από τις εθελοντικές ομάδες που συμμετείχαν. Η εθελοντική ομάδα Λουτρακίου συμμετείχε σε άσκηση πυρόσβεσης σε συνεργασία με την ομάδα Σαρονικού και πιστεύω ότι ήταν μια πολύ καλή προσπάθεια από όλους τους φορείς και αν συνεχιστεί θα έχουμε ακόμα καλύτερα αποτελέσματα. Από ό,τι βλέπουμε, οι εθελοντικές ομάδες πλέον γίνονται όλο και περισσότερες και αυτό είναι καλό. Δυστυχώς η πολιτεία δεν υπάρχει αυτή η υποστήριξη που θα θέλαμε. Παρ' όλα αυτά όμως, αν υπάρξει συνεργασία μεταξύ των εθελοντικών ομάδων, πιστεύω ότι σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα θα έχουμε πολύ καλά αποτελέσματα.